Ο κύριος Παπανδρέου έκανε για άλλη μια φορά επίθεση στη Νέα Δημοκρατία. Αντί να αναλογιστεί τις μεγάλες ευθύνες που έχει για την πολιτική του, δήλωσε μεταξύ άλλων ο βουλευτής Αργολίδας της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Ανδριανός, αναφερόμενος στην ομιλία του Πρωθυπουργού στο Εθνικό Συμβούλιο του ΠΑΣΟΚ. Εντάξει, είδαμε τον κύριο Παπανδρέου να κάνει άλλη μια φορά επίθεση στη Νέα Δημοκρατία. Αντί να αναλογιστεί τις ευθύνες του, τις μεγάλες ευθύνες που πραγματικά έχει για την πολιτική, γιατί ήδη έχει παρελθόν ως Πρωθυπουργός, είναι 1,5 χρόνο στην κυβέρνηση και βεβαίως ομολόγησε σήμερα με την επίθεση όμως αυτή που έκανε ότι είχε συναντηθεί επανειλημμένως με τον Στρος-Καν, τον Γενικό Διευθυντή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και πριν τις εκλογές προφανώς και αμέσως μετά τις εκλογές, ομολογώντας έτσι ότι την ώρα που έλεγε ότι τα χρήματα υπάρχουν ή την ώρα που διαβεβαίωνε ότι δεν πρόκειται να πάμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο γιατί θα ήταν μια καταστροφική επιλογή, τελικά διαπραγματευόταν την είσοδό μας σε αυτό το πλαίσιο, το σκληρό, το ασφιχτικό, με τα αποτελέσματα που τα βλέπετε, που τελικά δεν οδηγούν πουθενά, γιατί όπως βλέπετε και διαπιστώνει ο ελληνικός λαός, το μνημόνιο δυστυχώς δεν οδηγεί πουθενά. Οδηγεί στην πραγματική οικονομία, στην καταβαράθρωση και την κοινωνία στην εξαθλίωση. Εάν δεν αντιληφθεί αμέσως ότι πρέπει να προχωρήσει στην ανάπτυξη, ήδη η Ιρλανδία ξεκίνησε αυτή τη μάχη και δίνει τη μάχη της ανάπτυξης και εμείς εδώ ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια, γιατί μόνο μέσω της ανάπτυξης μπορεί να υπάρξει προοπτική, μπορεί να ενισχυθεί η πραγματική οικονομία, μπορεί να βγει ο τόπος από το αδιέξοδο στο οποίο έχει περιέλθει. Κύριε Ανδριανή, η Νέα Δημοκρατία είναι έτοιμη για εκλογές? Καταρχήν το θέμα των εκλογών είναι θέμα της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού. Όποτε όμως προκηρυχθούν, η Νέα Δημοκρατία είναι έτοιμη και ετοιμάζεται, έχει προτάσεις ρεαλιστικές, έχει μιλήσει αμέσως από την αρχή για το αδιέξοδο της πολιτικής του μνημονίου, έχει μιλήσει κατευθείαν καταθέτοντας συγκεκριμένες προτάσεις για την ανάπτυξη. Μας καλεί ο κ. Παπανδρέου να δώσουμε τώρα συνένεση. Δεν θέλει συνένεση, συνενοχή θέλει, διότι συνένεση δεν ζητάς και ταυτόχρονα κάνεις επίθεση, σκληρή επίθεση, ανεβάζοντας τους τόνους εναντίον αυτών που καλείς στο ίδιο τραπέζι για την συνένεση. Επομένως, εμείς έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις, ρεαλιστικές προτάσεις. Είμαστε μια υπεύθυνη πολιτική δύναμη. Έχουμε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο αρχών και αξιών και θα παλέψουμε μέσα σε αυτό το πλαίσιο κοντά, δίπλα, πάντα στους πολίτες, κοντά στην κοινωνία.